Κούχος τροφοδοτεί τον Κυριάκη, το σούτ απέκρουσε. Έχουμε τον Στάντσετη, το σούτ. Παναγιώτου στην καταμέτωπο επίσης, Παναγιώτου, η σέντρα μέσα στην περιοχή, το κεφαλιά του Στάντσετης δεν ήταν καλή στη σέντρα του Παναγιώτου. Η σέντρα, Βασίλεβιτς έξω από την περιοχή, έστρωσε στον Χούσο, δυνατό το σούτ μακριά από Κονόμου. Καβαλάρης, Χούσος, το σούτ από πολύ μακριά, out η μπάλα. Πολύ καλό το σούτ του Χούσου. Στην περιοχή Βασίλεβιτς, το σούτ δυνατό πάνω από το κάγια του Σακελαρίδη. Γυφτοκώστας, το σούτ, κοντράρει μπάλα. Στάντσετιτς, Τζερεμές, γκολ με τον Τζερεμέ. Τζερεμές με δεύτερη προσπάθεια που ακούμπησε την μπάλα, Τζερεμές στο Κόλινς έξω από την περιοχή, το σούτ, γλιστράει out η μπάλα. Γλίστρισε ο Κόλινς.